πρόγραμμα είναι. Θα παρακολουθούσα να διοίκηση και ήθελα να πούμε εμείς εμάς τους ίδιους, αν είναι εδώ, δεν έχουμε και μηχανικά μέσα, μόνο αυτό το μικρόφωνο. Από το πρόγραμμα επίσης δεν θα λείψουν περάσματα από τις υπόλοιπες περιοχές της Ελλάδας, όπως είναι το επόμενο τραγούδι από την Ήπειρο, και το οποίο το συνδέσαμε με ένα τραγούδι από την Ανατολική Θράκη.